Επανήλθαμε, κυρίες και κύριοι, μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, εδώ με τον κύριο Ανδρέα Μαρίνο, τον Γενικό Γραμματέα ΑΕΛΜΕ Δωδεκανήσου. Προσπαθούμε να αναλύσουμε όσο πιο απλά μπορούμε τη νέα μεταρρύθμιση στο εκπαιδευτικό σύστημα. Έχει τις δυσκολίες της, αλλά νομίζω ότι είναι κατανοητή και έχει μία απλότητα. Είναι απλή δηλαδή, παρόλο που μας φάνηκε βουνό στην αρχή. Πείτε μου τώρα, είναι διαφορετικές οι εξετάσεις τρίτης λυκείου? Τελειώνει ο μαθητής την τρίτη λυκείου και είναι και διαφορετικές οι πανελλήνιες που πάει μετά, αυτό έτσι. που σας είχα δείξει. Αυτό ναι, που είδαμε. Το οποίο όμως σας το έδειξα με κάθε επιφύλαξη. Δίνει τις εξετάσεις στο μαθητής για να βγάλει τη βαθμολογία. Και μετά πάμε αυτό λοιπόν, αυτό είναι θετικό για το μαθητή, αυτή η αξιολόγηση για τον Πανελληνίων? Κοιτάξτε, κύριε Μπίλη, εγώ ήταν διαφορετικά πέρσι, διαφορετικά πρόπερσι. Να σας πω με ειλικρίνεια τι θετικό φέρνει. Σας είπα, υπάρχουν δύο όψεις στο νόμισμα. Η μία όψη για μένα είναι ότι ουσιαστικά ο μαθητής είναι σε μια συνεχή εξέταση από την πρώτη λυκείου, ανεξάρτητα, παραλαμβάνω, του βάρους τελικά των βαθμών της πρώτης και της β' λυκείου, είναι όμως σε μια συνεχή εξέταση. Ναι. Και από την άλλη μεριά έχουμε ότι παίρνετε υπόψη και η υπόλοιπη δουλειά που γίνεται στις προηγούμενες τάξεις. Δηλαδή δεν βλέπει παρατηρούν, έτσι ώστε να πούμε ότι λαμβάνει κάτι από τα μαθήματα του σχολείου ο μαθητής. Βέβαια, και όπως να το δούμε και από τη μια και από την άλλη μεριά, ο σκοπός του λυκείου κατά βάση δεν είναι αυτός, και αυτό λέμε εμείς και σαν ΕΛΜΕ. Δηλαδή ότι ο σκοπός του λυκείου δεν είναι πραγματικά να είναι εξεταστικό κέντρο με ένα, ας πούμε, ζύγι να ζυγίζει τι ξέρει ο μαθητής. Ο σκοπός του λυκείου είναι να μπορέσει να φτιάξει σωστούς πολίτες, να φτιάξει ανθρώπους δημοκρατικούς, ανθρώπους που μπορούν να αντιλαμβάνονται την αλήθεια στην πολιτική και να μπορούν οι άνθρωποι αυτοί να είναι σωστά μέλη της κοινωνίας. Αυτό το εξεταστικό σύστημα πραγματικά δεν ξέρω πόσο πολύ μπορεί να βοηθήσει για αυτό το προηγούμενο που σας είπα. Να φτιάξει δηλαδή σωστούς, ισορροπημένους πολίτες, έχοντας μια ικανότητα να ξεχωρίζουν και να επιλέγουν μέσα στο πολίτευμα το οποίο έχουμε, στο δημοκρατικό πολίτευμα που έχουμε. Τώρα, αυτά δεν ξέρω κάτι, αυτές άλλωστε είναι οι δικές μου απόψεις. Το ότι πιστεύω θα ευνοηθούν τα φροντιστήρια, ναι, θα ευνοηθούν τα φροντιστήρια. Γιατί τα φροντιστήρια δηλαδή δεν είναι ευνοημένα τώρα? Πώς δεν είναι? Τα τελευταία χρόνια, πάρα πολλά χρόνια, εδώ και πάρα πολλά χρόνια η παραπαιδεία εκμάζει. Είναι και τώρα. Θα απλά δεν δηλαδή γίνεται. Αυτό το σύστημα. Απλά. Θα ενισχυθεί ακόμη περισσότερο, γιατί. Νομίζω ναι. Γιατί γι' αυτό σας το είπα. Γιατί έχοντας ο μαθητής, ας πούμε, έστω την αντίληψη ότι πιάνει ο βαθμός, ανεξάρτητα, όπως σας είπα, με τα παραδείγματα που σας έδειξα, ότι είναι ελάχιστη. Είναι πολύ χαμηλή η συμβολή, και γιατί επηρεάζεται ουσιαστικά η διαφορά από το μέσο όρο των. Μα το φροντιστήριο δεν στέλνουμε το παιδί για να πάρει βαθμό στην Α, Β και Γ λυκείου. Τα φροντιστήρια παρακολουθούν τα παιδιά για να έχουν μια δυνατότητα εισαγωγή στα πανεπιστήμια. Και είναι χρόνια αυτή η χρόνια. Επειδή όμως αυτό μετατίθεται η εικόνα αυτή και στην πρώτη και στην Β λυκείου, έστω όπως είπε με τον τρόπο αυτό, για να μπουν στα πανεπιστήμια, πιστεύω θα επηρεάσει και αυτό ακόμα χειρότερα τους μαθητές. Πράγμα το οποίο βέβαια ως ένα σημείο, όπως σας είπα προηγουμένως, είναι αδικαιολόγητο. Εγώ ήθελα να πω το εξής, με αυτό που μου λέτε τώρα, γενικώς ότι το σχολείο πρέπει να διαμορφώνει προσωπικότητα, πρέπει να διαμορφώνει παιδεία για την ενγέννη συμπεριφορά του ατόμου στην κοινωνία. Παρ' όλα αυτά, μέσα στο σχολείο, τα σχολεία υπολειτουργούν τα προηγούμενα χρόνια. Είδαμε, κύριε Μαρίνο, να ξοδεύονται εκατομμύρια ευρώ σε μη κυβερνητικές οργανώσεις μαϊμού και τα παιδιά να είναι με DVD και φωτοτυπίες στα σχολεία. Κάθε χρόνο, σας λέω, με κάθε καινούργια κυβέρνηση εφαρμόζεται μια νέα μεταρρύθμιση και λες και δεν έχουμε τη δυνατότητα να αντιγράψουμε ένα σταθερό σύστημα παιδείας από μια χώρα που είναι πετυχημένη και να το εφαρμόσουμε αν δεν είμαστε, γιατί όλους οι μεταβολές είμαστε. Εν πάση περιπτώσει, να πάμε τώρα. Θέλω να ρωτήσω κάτι που λεγόταν με τα ΕΠΑΛ. Ότι δίνεται η δυνατότητα με αυτό το σύστημα. Τι γίνεται με τα ΕΠΑΛ, θα έχουμε μετακίνηση, ναι. Ας δούμε λίγο τα θέματα που αφορούν τα ΕΠΑΛ.
Να προχωρήσουμε στην επόμενη κάρτα. Ναι, παρακαλώ το κοντρόλ, αν έχει την καλοσύνη. Ναι. Τα ΕΠΑΛ, λοιπόν, επιτροχάδι, μπορεί να είναι δημόσια ή ιδιωτικά, να είναι ημερήσια ή σπερινά όπως είναι τώρα. Αυτό δηλαδή είναι δυνατότητα του μαθητή μετά το Λύκειο? Όχι, μετά το γυμνάσιο. Μετά το γυμνάσιο, αντί να πάνε στο γενικό Λύκειο, να πάνε ναι, αντί να πάνε σε ΓΕΛ, πάνε στα ΕΠΑΛ. Επαγγελματικά Λύκεια. Προχωράμε στην επόμενη κάρτα. Να πούμε τα πιο σημαντικά σημεία, γιατί ο χρόνος σας είναι πολύτιμος. Τι καινούργιο υπάρχει εδώ? Υπάρχει ο δευτεροβάθμιος κύκλος σπουδών, αυτό που ξέρουμε δηλαδή τώρα, η Α, η Β και η Γ τάξη, αλλά υπάρχει τώρα άλλη μία τάξη, τέταρτη τάξη, που λέγεται μεταδευτεροβάθμιος κύκλος σπουδών ή διαφορετικά λέγεται τάξη μαθητείας. Αυτή λοιπόν η τάξη παρέχεται κάποιες γνώσεις, λίγες, 7 ώρες συγκεκριμένα, στους μαθητές, ώστε να παρακολουθήσουν να παρακολουθήσουν, όχι μάλλον να παρακολουθήσουν, να εργαστούν, ώστε να εργαστούν καλά σε κάποιον ιδιώτη, σε κάποια επιχείρηση. Αυτό είπαμε ότι είναι η μεταδευτεροβάθμια. Ο μεταδευτεροβάθμιος. Δηλαδή, κάποιοι μαθητές, αφού τελειώσουν τις 3 τάξεις του ΕΠΑΛ, πάνε στο μεταδευτεροβάθμιο κύκλο σπουδών, ώστε να αποκτήσουν περισσότερα επαγγελματικά δικαιώματα, παίρνοντας δηλαδή αυτό το χαρτί, αμέσως έχουν το πιστοποιητικό 4ου επίπεδου, ας το πούμε έτσι. Δηλαδή την πρακτική, αυτό που λέμε πρακτική άσκηση. Ναι, έχουν μια πρακτική, με την πρακτική άσκηση. Μετά μπορούν να δώσουν εξετάσεις, όπως σας είχα πει προηγουμένως, πιστοποίησης της πρακτικής αυτής άσκησης, των γνώσεων τους μάλλον, έτσι ώστε να πάνε στο 4ο επίπεδο πιστοποιητικό ειδίκευσης, ας το πούμε. Ειδίκευσης. Αυτό δηλαδή θα τους το εξασφαλίσει το ΕΠΑΛ? Επαναλαμβάνω, μετά τις 3 τάξεις του ΕΠΑΛ μπορεί ο μαθητής να σταματήσει. Ναι. Να δώσει εξετάσεις κανονικά, πανελλήνιες, να δώσει εξετάσεις, όπως θα δούμε παρακάτω, με ειδικούς όρους, θα τα πούμε αυτά παρακάτω αμέσως, να μπει σε κάποιο ΤΕΙ ή να πάει στο ίδιο το σχολείο, την 4η χρονιά, έτσι ώστε ο μαθητής να μάθει, να εξειδικευτεί στο επάγγελμά του περισσότερο, αποκτώντας ένα μεγαλύτερο πτυχίο. Μάλιστα. Ποιο είναι το πτυχίο αυτό? Είναι το πτυχίο 4ου επίπεδου. Πάμε λίγο παρακάτω, θα τα αναλύσω όλα, ώστε να γίνουν κατανοητά, γιατί θεωρώ ότι, όπως σας είπα προηγουμένως, ότι όλες οι μεταρρυθμίσεις οι οποίες γίνανε στην Ελλάδα ήταν σημαντικές, αλλά αυτή, η τελευταία, έχει φέρει τα πάνω κάτω. Γι' αυτό λοιπόν, ας τα δούμε λίγο παρακάτω τα ζητήματα. Πάμε λοιπόν στην πρώτη λυκείου, έχουμε 35 ώρες διδασκαλίας. Από αυτές τις 35 ώρες είναι 22 ώρες τα μαθήματα γενικής παιδείας, τα βλέπετε εδώ. Ναι. Δεν τα λέω απλά, δεν γράφω δίπλα και τις ώρες που διδάσκονται. Και υπάρχουν επίσης και 13 ώρες που γίνονται μαθήματα προσανατολισμού. Έχουμε λοιπόν, που διαλέγει ο μαθητής, μία από τις ομάδες προσανατολισμού. Και βλέπετε εδώ πέρα, τα λέω τώρα αυτά επειδή είναι σημαντικά, είναι η ομάδα προσανατολισμού τεχνολογικών εφαρμογών, η ομάδα προσανατολισμού διοίκησης οικονομίας, η ομάδα προσανατολισμού γεωπονίας, τεχνολογίας τροφίμων διατροφής και η ομάδα προσανατολισμού ναυτιλιακών επαγγελμάτων. Μάλιστα. Αυτό δεν υπάρχει στη Ρόδο, αυτό. Τα υπόλοιπα υπάρχουν. Εντάξει. Πάμε στην επόμενη να πάρουμε μια γεύση και αυτή θα την περάσουμε επί τροχάδι. Εδώ πέρα δεν είναι όλες, είναι δειγματοληπτικά κάποιες ομάδες προσανατολισμού, τομείς και ειδικότητες, στην κάθε κατηγορία που σας είπα προηγουμένως. Βέβαια, ο κάθε μαθητής, όταν είναι στη μια ομάδα προσανατολισμού, μπορεί να πάει να αλλάξει στη συνέχεια ομάδα προσανατολισμού. Πάμε λοιπόν στην επόμενη καρτέλα. Εδώ πέρα θα πάμε και εδώ γρήγορα. Έχουμε εδώ 35 ώρες στη Β και στη Γ τάξη των ΕΠΑΛ, από τις οποίες ώρες είναι 23 ώρες είναι μαθήματα ειδικότητας. Εδώ βλέπουμε τα γενικά μαθήματα, εντάξει, τα μαθήματα γενικής παιδείας, της Β και της Γ τάξης. Η μόνη διαφοροποίηση που βλέπουμε εδώ είναι, βλέπουμε κάτι
κάτι που μας κάνει εντύπωση, ότι τόσο τα μαθήματα της Β' τάξης, όσο και τα μαθήματα της Γ' τάξης του ΕΠΑΛ, μαθήματα όμως, είναι τα ίδια. Το μόνο που αλλάζει είναι τα θρησκευτικά, τα οποία δεν υπάρχουν πια στη Γ' τάξη των ΕΠΑΛ, υπάρχουν μόνο στη Β'. Όλα τα υπόλοιπα είναι τα ίδια. Πάμε τώρα στην επόμενη καρτέλα. Και εδώ πέρα βλέπουμε κάτι, ότι τα μαθήματα ειδικότητας στον τομέα ομάδας προσανατολισμού και αυτά τώρα δεν τα γνωρίζουμε, αλλά καθορίζονται με υπουργική απόφαση. Γιατί τώρα γίνεται αυτό? Πιθανόν επειδή θέλουν να αλλάζουν πράγματα τα οποία θεωρούν αυτοί, ελπίζω βέβαια να το κάνουν, γιατί τα βιβλία ακόμα είναι βιβλία πριν 10-15 ετών. Θεωρούν αυτοί ότι θα φέρουν πράγματα τα οποία είναι καινούρια. Αυτά καινοτόμα και όλα αυτά. Και έτσι λοιπόν λένε ότι με υπουργική εμείς απόφαση καθορίζουμε τα μαθήματα ειδικότητας. Και πάμε, αν θέλετε, στην επόμενη καρτέλα, που η οποία θεωρώ ότι είναι πιο ενδιαφέρουσα. Είναι αυτό που σας έλεγα. Η τέταρτη τάξη τώρα, το τέταρτο έτος, η τάξη μαθητείας. Τι γίνεται σε αυτή? Έχουμε 7 ώρες που είναι στο σχολείο το παιδί, που παίρνει μια ενισχυτική εργαστηριακή εκπαίδευση για τη μαθητεία την οποία κάνει. Ναι. Πάμε στην επόμενη καρτέλα. Και 28 ώρες το παιδί είναι στο χώρο εργασίας. Δηλαδή, κάθε μια επιχείρηση με στάνταρ που ισχύουν στον ΟΑΕΔ επεκτείνονται τώρα και στο Υπουργείο Παιδείας, πηγαίνει και εργάζεται σε μία επιχείρηση, πληρώνονται από αυτήν. Εδώ βέβαια υπάρχει... Εδώ δίνεται όμως η δυνατότητα στον μαθητή να μάθει, αλλά και να εξασφαλίσει και ένα επάγγελμα. Να εξασφαλίσει ένα επάγγελμα. Θεωρώ ότι, προσωπική βέβαια άποψη, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει μια σχέση του σχολείου με το επάγγελμα. Δεν νομίζω ότι μπορεί κάποιος ο οποίος θέλει να λέγεται ηλεκτρολόγος να λέει απλά ότι είναι ηλεκτρολόγος επειδή πήρε το χαρτί και να άπτεται της δικής του, ας πούμε, ευαισθησίας να πάει ο ίδιος να εργαστεί έξω για να μάθει το επάγγελμα του ηλεκτρολόγου. Ή ένας φαναρατζή, ας πούμε, που είναι... Άρα λοιπόν θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει η μαθητεία. Τώρα, τι δεν είναι σωστό? Δεν είναι σωστό, και αυτό πρέπει να προστατευτεί, να υπάρχει εκμετάλλευση του μαθητή. Μάλιστα. Δηλαδή, έχουν κυκλοφορήσει ότι ο μαθητής μπορεί να παίρνει και 9 ευρώ την μέρα, δεν ξέρω τι έχει ακουστεί. Εγώ δεν τα γνωρίζω. Τα ακούω. Θεωρώ όμως ότι θα πρέπει όλοι, όλος ο κόσμος, όλη η πολιτεία κτλ. Να στραφούν σε ένα θεσμό που για μένα είναι πολύ σημαντικός, να υπάρχει μαθητεία, να μάθει ο κόσμος, δηλαδή να μάθει ο μαθητής τι είναι καλό, και από την άλλη μεριά όμως να υπάρχει ένα ενδιαφέρον να μην πέσουν τα παιδιά θύματα εκμετάλλευσης. Εκμετάλλευσης, βεβαίως. Είτε αυτή είναι οικονομική, είτε κατάχρηση των ορών του. Των ορών τους. Πολύ σωστά, κύριε Αμπίλη. Όλα αυτά πρέπει να διασφαλιστούν έτσι ώστε να μπορέσουμε να πετύχουμε σε αυτή τη μεταρρύθμιση η οποία γίνεται. Πάντως αυτό καλό ακούγεται. Είναι σημαντικό, γιατί μέχρι στιγμής βλέπουμε τα παιδιά όλα προσανατολισμένα στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, στα πανεπιστήμια, κορεσμός επαγγελμάτων, κλειδωμένα τα επαγγέλματα και βγαίνουν επαγγελματίες άνεργοι. Τυχιούχοι άνεργοι, ενώ εδώ προσανατολίζεται σε μία τέχνη, ανοίγονται ορίζοντες είτε και επαγγελματικοί προσανατολίζονται σε μια τέχνη, αλλά σας είπα, πρέπει να προστατεύσει η κοινωνία γενικότερα, οι αρχές κτλ. Με μία φωνή όλοι μαζί, τα παιδιά αυτά, έτσι ώστε γνωρίζοντας ότι πετυχαίνοντας τη τεχνική εκπαίδευση, η επαγγελματική εκπαίδευση, πετυχαίνει και η ίδια η Ελλάδα, αφού πραγματικά, όπως είπατε και εσείς πάρα πολύ σωστά, κύριε Αμπίλη, ότι η επαγγελματική εκπαίδευση καθορίζει το μέγεθος της προόδου μιας χώρας. Αυτό μπορεί να το λάβουν υπόψη το Υπουργείο τώρα, αφού προβαίνει και σε νομοθετικές ρυθμίσεις και τέτοια. Με το που θα βγαίνει το παιδί στην απόκτηση επαγγελματικής κατάρτισης, το σχολείο να ενημερώνει τους αρμόδιους κρατικούς φορείς, είτε φορείες είναι αυτοί, είτε ΙΚΑ, είτε οτιδήποτε, για να μην υπάρχει νομίζω ότι θα είναι εξασφαλισμένα. Το θέμα είναι να μπορεί να υπάρχει ένας μισθός ικανοποιητικός, έτσι ώστε να
πάμε στην επόμενη καρτέλα. Ναι, επειδή μας πιέζει ο χρόνος, είναι πολλά ακόμη. Όχι, έχουμε να πούμε. Αυτό να τονίσουμε, ναι, γιατί έχουμε ολοκληρώσει. Και να μιλήσουμε για τη μη τυπική επιτροχάδη. Ναι. Για τη μη τυπική. Άρα λοιπόν, μου δώσετε 5 λεπτά ακόμα, γιατί είναι πολύ σημαντικά. συνοπτικά, γιατί. Ναι. Όχι στην προηγούμενη, αν θέλετε. Εδώ βλέπουμε κάτι πολύ σημαντικό. Το οποίο δεν ξέρουμε τι θα δημιουργήσει, τι προβλήματα ή τι αλλαγές θα δημιουργήσει. Βλέπουμε ότι οι μαθητές στο Νεπάλ έχουν δικαίωμα μετά να γραφτούν, εκτός από τις δικές τους εξετάσεις, πώς λέγονται, τις Πανελλήνιες που θα δώσουν, να μπορούν τα παιδιά αυτά να δώσουν και ειδικές εξετάσεις, έτσι ώστε να εισταχθούν στα ΕΤΕΗ. Μάλιστα, ο βαθμός βαρύτητας, ο οποίος δίνεται σε αυτή την περίπτωση, είναι 1,5 για τα 2 μαθήματα γενικής παιδείας και 3,5 με συντελεστής βαρύτητας για τα επαγγελματικά μαθήματα. Που σημαίνει δηλαδή ότι ουσιαστικά ένας ο οποίος είναι πολύ καλός στα επαγγελματικά μαθήματα πριμοδοτείται να μπει μέσα στην εισαγωγή. Ναι. Και φυσικά, εκτός από αυτό, υπάρχει και το πλεονέκτημα, δηλαδή εκτός από Πανελλήνιες, εκτός από αυτό που συζητάμε για τα ΑΤΕΗ με ειδικές εξετάσεις, υπάρχει και το πλεονέκτημα φυσικά με ότι μπορούν να δώσουν Πανελλήνιες εξετάσεις. Μάλιστα. Πάμε σε αυτό που είπαμε ότι πρέπει να τονίσουμε για να κλείσουμε. Θέλω να τονίσουμε εδώ και ίσως πρέπει κάποια στιγμή άλλη φορά να το δούμε. Ναι, βεβαίως θα την ξανακάνουμε τη συζήτηση, γιατί νομίζω ότι θα έχετε και περαιτέρω. Θα υπάρχουν κάποιες εξελίξεις. Είναι η λεγόμενη μη τυπική εκπαίδευση. Μη τυπική εκπαίδευση. Δηλαδή. Η μη τυπική εκπαίδευση είναι μια εκπαίδευση, δηλαδή, ας το πω με λίγα λόγια, όπου με απλά λόγια μπαίνει ο μαθητής μέσα σε ένα πληροφοριακό σύστημα της διαβίου μάθησης και συμπληρώνει σε μια σειρά από ειδικότητες. Ενημερώθηκα αυτή τη στιγμή ότι στη Ρόδο θα λειτουργήσουν πάνω από 20 ειδικότητες τόσο στο ΙΕΚ, θα προταθούν μάλλον να λειτουργήσουν, τόσο και στο ΣΕΚ. Κοιτάξτε όμως τι συμβαίνει. Αν από αυτές τις προτάσεις που θα γίνουν στην κοινωνία, στα παιδιά δηλαδή, θα πρέπει να συμπληρωθεί ένας ορισμένος αριθμός θέσεων. Π.χ. 15 έλεγε ο νόμος. Κάτω από 15 δεν μπορούν να λειτουργήσουν. Πάνω από 15 μπορούν να λειτουργήσουν. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, αν οι θέσεις είναι κάτω, λειτουργήσουν, τότε παρατηρούμε ότι θα συνεχίσει να λειτουργούν σχολές οι οποίες τις χρειάζεται η κοινωνία. Δηλαδή τις χρειάζεται. Άρα είναι εξειδίκευση μαθητών αυτή για να τους απορροφήσει η κοινωνία. Είναι μετά, μιλάμε είναι μετά το γυμνάσιο. Ναι. Εδώ στα χαρτιά αυτά που βλέπετε είναι χαρτιά των ΣΕΚ και του ΙΕΚ. Συντηρητής έργων τέχνης και αρχαιοτήτων, βοηθός βρεφονιπιοκόμων, βοηθός νοσηλευτικής χειρουργείου. Βεβαίως είναι ειδικότητες. Ναι, αν τώρα αυτές όλες τις ειδικότητες. Ακριβώς. Αν από αυτές επιλεχτούν με ένα ορισμένο αριθμό, πάνω από 15 παιδιά, λειτουργούν. Τώρα, αν ο αριθμός με πληροφόρηση που είχα σήμερα και από τον διευθυντή των ΙΕΚ. Συνοπτικότατα πρέπει να κλείσουμε. Έχουμε ολοκληρώσει. Είναι λιγότερος, μπορεί να δοθεί άδεια από το Υπουργείο. Να μπορούν να λειτουργήσουν και με λιγότερα άτομα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό θα το ξαναφέρουμε επί της εκπομπής εδώ πέρα. Είναι πολύ σημαντικό. Εδώ πέρα είναι ένας προσανατολισμός στην πάταξη της ανεργίας αυτή τη στιγμή. Έτσι. Εδώ δίνονται ειδικότητες, εξειδικεύση ατόμων, μαθητών που θα απορροφηθούν απευθείας βεβαίως. Εδώ βλέπω συντηρητής έργων τέχνης και αρχαιοτήτων. Η αρχαιολογία κάνει προσλήψεις κατά καιρούς. Ειδικευμένα άτομα είναι, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, κύριε Μαρίνο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ προσωπικά έγινα σοφότερη. Δεν το είχα κατανοήσει το θέμα, μα ήταν και. Νομίζω ότι κι εσείς τώρα ήταν τελευταία ενημερωθήκατε. Είχαμε πάρει τον νόμο το Σεπτέμβριο, βέβαια. Υπάρχει από το Σεπτέμβριο. Ο νόμος ο 486, αυτός που σας είχα δείξει αρχικά. Υπήρχαν διευκρινιστικές εγκύκλοι πιστεύω όμως ότι, όπως λέτε κι εσείς, δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα. Υπάρχουν πολλά σημεία τα οποία πρέπει να τα δούμε. Ναι. Γεγονός είναι ότι όπως και να έχει το επίκεντρο είναι το παιδί. Το παιδί πρέπει να τον βλέπουμε όχι μόνο σαν ένα που του βάζουμε απλά γνώσεις, αλλά είναι μια. Το προσέξουμε, μια προσωπικότητα η οποία πρέπει να την φτιάξουμε όσο δυνατόν καλύτερη για την κοινωνία. Και δεν είναι μόνο ένας βαθμός που πρέπει να πάρει, είναι πολλά άλλα στοιχεία. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Πιστεύω να έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να μας επιλύσετε και άλλες απορίες που θα παρουσιαστούν, γιατί είδατε, όπως μας είπατε και εσείς, ορισμένα θέματα δεν έχουν διευκρινιστεί ακόμη.
Κυρίες και κύριοι, νομίζω ότι μπορεί να σας λύσαμε κάποιες απορίες και να σας διαφωτίσουμε σχετικά με τη νέα μεταρρύθμιση του εκπαιδευτικού συστήματος. Να σας ευχαριστήσουμε στο σημείο αυτό που μείνατε και μας παρακολουθήσατε και αυτό το απόγευμα. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο. Να έχετε ένα πολύ όμορφο βράδυ.